Θα μου το έχω αργήσει. Γεια σας. Γεια σας λέω. Λέω μια χαράκια, μπορώ να μου νερό. Βιάζομαι κύριε μου, σας παρακαλώ. Έλα θα φέρω λίγο μεγάλα γρήγορα. Θέλετε το ψολόχημα ή χωρίς? Τι είναι αυτό? Περνάμε το ψολόχημα από εδώ. Το σουρώνουμε. Περνάει εδώ πέρα ζυμοποιημένο. Μετά το ρίχνουμε εδώ. Και καθώς το ρίχνουμε εδώ, καθίστε να σας δείξω. Συγγνώμη. Γίνεται έτσι περίπου το ψολόχημα με ψολόχημα. Χωρίς ψολόχημα μην μου βάλετε ψολόχημα, χωρίς ψολόχημα. Χωρίς ψολόχημα. Γρήγορα, θα τη βιάζομαι, σας παρακαλώ. Μισό λεπτό να το φτιάξουμε. Κυρία μου, Ορίστε, παρακαλώ. πόσο κάνει? 38 ευρώ. Πάρ' το ψολόχημα, πάρε και το φραπέ και βάλε στον κόλλα σου, παλιό μαλάκα.